Παρή, φώναξε και το Ρίγα. Φώναξε και το Ρίγα, μη μας φύγει πέρα. Ωραία το διάλο παίγνιο, Για να δω, μεγάλους. Τον έβαλες μέσα. Πού τον έχεις? Για να το δω. Α, είναι καλός, καλός. Μας πέριψε ο άτιμος. Α, είναι μεγάλος. Είναι μεγάλος. Είναι ο θηλυκός, δεν είναι ο αρσενικός που έλεγα εγώ. Πάρη, και ο μικρός πήγε πολύ καλά. Τον έκοψε και αυτός εκεί. Μη σου πω και πρώτος. Μπράβο. Τον πιάσαν ζωντανό, δεν τον πιάσαν. Ζωντανό τον πιάσαν. Ωραία, είναι μακριά. Κοίτα από πού πήραμε αντουρό, κοίτα. Κοίτα εκεί. Έχει κάνει σάλτο και το ψάχνω μέσα στο φαντάκι. Από απέναντι έκανε σάλτο. 5 μέτρα σάλτο έκανε. Τουλάχιστον 5 μέτρα. Κατά είδα τα σκυλιά παιδευότανε. Ναι. Λέω κάτσε να κατέβω να μας φύγει από εκεί όπως. Μωρέ και εγώ το κατάλαβα, αλλά είπα μη σπάς πάλι στο ρέμα και γύρισε από εκεί και λέω πάει μετά. Κοίτα εδώ. Πίσω και μπροστινό πόδι σπασμένο και πήγαινε. Πίσω και το πικά που έχει πάει. Α, εντάξει, δεν είναι και πολύ μεγάλος, αλλά είναι καλός. Είναι βαρύ σου, έλα το σηκώσεις. Πιάσω στο χέρι να δεις. Να δεις ότι είναι βαρύ πράγμα. Δεν είναι μικρό. Έλα λίγα, έλα. Έλα λίγα. Γεια σου. Πάρ' το. Τα άρπαξε, ρε. Σιγά μωρί. Έλα. Καλός είναι, μεγάλος. Είναι βαρύς. Εντάξει, δεν είναι σαν το... Ωραίος. Έλα λιβέντισε μου, έλα. Να το χαράσουμε. Μπράβο. Τον έφυγε. Ρίγα, Ιόρι. Κάτσε να τα δέσω. Ιόρι. Πιάσ' τον εσύ. Έλα. Άστη να δέσω εγώ. Έλα. Άστο, δεν κάνω αυτός. Άμα τον πιάσω τον τελειώσει, αλλά δεν σουρμάισα. Κοίτα από πού τον έφερα. Είχε πρέπει 1000 μέτρα του Ρώσα. Συγχαρητήρια καταρχήν. Να μου τις πώς θα τόρξε μάλλον, 5. Ακούς πάλι του μπλόκαρη. Πάλι. Το τελευταίο δεν τόρξε. Έχει πρόβλημα, δηλαδή δεν τραβά, αλλάξε. Δεν κάθεσαι καθόλου. Δεν τόρξε το τελευταίο. Εντάξει. Δημήτρη, ξέρεις με τι το έριξα. 1,5-3-4 Ρέμιγκτον. 1,5-3-4 Ρέμιγκτον. Πράσινα. Α, τα μεγάλα. Αυτά αργούν να ανοίξουν, αλλά το σημάδεψες καλά. Την κατάλαβα και τα άλλαξα εκεί και λέω. Είχε το τριάρο το δικό σου μπροστά το διασποράς. Α, λέει θα μου φύγει από εκεί. Το διασποράς ήταν μακριά, πολύ ρε. Μακριά ρε. Τι λες ρε. Δεν τον έφτανε. Και λέω κάτσε να τα αλλάξω. Λέω. Πόσο εκεί πέρα έπρεπε ένα 40 μέτρα τουλάχιστον από εκεί που ήσουν. Κοίτα. Ωραία, παραπάνω Δημήτρη. Ναι. Κοίτα. Αλλά ευχαριστήθηκα που τον πετάξαν εκεί που τον είδα τη φάση όλη. Τελευταία μέρα. Εκεί ήταν. Να σου πω τώρα, πάμε για τον άλλο, το θηλυκό. Λοιπόν, κράτα να το. Περίμενε. Βάλ τον πίσω σε μένα εδώ. Περίμενε. Και πάμε πάνω. Περίμενε. Άσε να δώσουμε λίγο τώρα να τους τον δώσουν λίγο να ξημανιώσουν. Και μετά το βάλουμε μέσα. Το βάλεις μέσα, πάμε για τον άλλο. Έλα μωρέ. Έλα μωρέ. Άρα πούστη, μας έβγαλε στην Παναγία λέω. Ωραία γάμο τίποτα. Αυτόν ξέρεις, είχα έρθει με την Μπούμπα μια μέρα. Είχε πάρα πολύ υγρασία. Δεν μπόρεσε να το βγάλει καημένη, ήταν και κουρασμένη. Αλλά είπα σήμερα με το Ρίγα μαζί, λέω δεν γλιτώνει. Τι είναι, το κόψε. Το κόψε το λουρί. Όχι. Οπ. Ο γάμος δεν τον άρπαξε έσχημα. Έλα που μπράβο. Έλα Ρίγα. Ρίγα. Μπράβο.
Μπράβο Λιβέντε, μπράβο, μπράβο Λιβέτσα. Γιο τους... Πιάσου λίγο, θα τον έφεγε μου. Πολύ καλό γιατάκι έκανε. Έκανε σάλτο. Έλα, Μπούμπα, Μπούμπα. Όπα, Μπούμπα, άστο. Έλα. Γαμώτο. Ας το την πιάσω. Άστο μωρή Λιβέτσα μου. Όχι, δεν θα τον έφεγα. Ναι, και τέλος. Ωραία. Τώρα θα λιωρθείς εκεί είσαι. Θα μας κάνουν λέμον. Άστο να... Σακούλα. Όχι, αλλά θα τον βάλω εγώ κάπου, άστο. Άστο, μην το λιωρείς. Κράτω λίγο να τα δέσω και τα δυο. Ψλά. Δεν έπιασε. Μανιωμένα αυτά. Τι διάλογο, λύθηκε. Λύθηκε, το κόψες εγώ. Έλα το λίγο. Βάλτο μου με τα πόδια πάνω. Περίμενα να δω πως έχω τίποτα εδώ μέσα. Ωραία, μας έφυγε ο άλλος εκεί απάνω. Εδώ την κυβερνησία τον έχασα. Είδες δεν έβαλα την κάμερα από την αρχή γαμούτα. Ήταν φοβερή φάση. Δεν την έβαλα γαμούτα κεφάλι πάλι. Πήρα μακρινό ντρό, λέω τώρα για κάμερες είμαστε. Την έβαλα τώρα, εδώ, κανένα. Έτσι για τη φάση. Έχεις άλλο ή θα τα βάλεις αυτό? Όχι αυτό, για να δω. Α, το χάλασε. Σπασμένα τα ποδάρια, τον έβλεπα που έσουρνε, πήγαινε. Σταμάτησε πιο κάτω. Ξαναξεκίνησε και κρύφτηκε εδώ στα βρακάκια. Πού την έβλεπε? Τον είδα μετά την έβλεπε. Εδώ στα βρακάκια. Εδώ από πίσω τα πήγαινε. Σε αυτά εκεί. Σώπα βρε. Έχεις κι άλλα πράγματα. Όχι, περίμενε να το λιρώσεις. Άρα τα λίγο. Κράτα Δημήτρη, τράβα το πίσω. Περίμενε να τα δώσω εγώ πριν. Τράβα το στο λιρώσω, τι έγινε, για ποιο θα πάει. Κάτσε βρε παιδί μου, να δω πως έχω τίποτα. Τουλάχιστον να του βάλουμε αυτό για κανένα χόρτο για να σταματήσει το αίμα. Περίμενε. Βάλουμε χόρτα μέσα, δεν θέλει να βάλω από πάνω. Το βάλω από πάνω. Γιατί δεν καθαρίζει το αίμα εύκολα. Άσε, το γύρισα εγώ πάνω. Έχω από πάνω το πόδι. Το βάλεις λίγο χόρτο. Έχει κάπου έχει χόρτα μέσα. Όχι, έχει του φέκει. Άσε, δεν το θέλω. Δεν έχει μέσα. Θα ακούσει εκεί πέρα, δεν του τφέξει πάλι. Δεν του τφέξει τελευταίο. Κοίταξε εκεί. Θα τον έχανα γι' αυτό, αλλά αφού τον είχες βαρέσει εσύ, κάτσε. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο Λιβέτσα, μπράβο Ρίγα. Μπράβο. Δυνατό κυνήγι.